οργισμένος και λυπημένος για τα παιδάκια και τους ανθρώπους που χάθηκαν τη ζωή. Δεκάδες οι νεκροί, κάθε στιγμή περνάει, νέους νεκρούς έχουμε. Κύριε Κατζίκη, σας ευχαριστώ πολύ. Πείτε. Καλά. Καλή δύναμη. Να είστε καλά. Τα σώματα ασφαλείας, τα σώματα ασφαλείας έχουν, και ειδικά η πυροσβεστική έδωσε, πιστεύω ότι έδωσε τον αγώνα. Το ανθρώπινο δυναμικό, ο πυροσβέστης του μεροκάμα του έδωσε τον αγώνα. Πού είναι η πολιτική που έχουμε σήμερα. Βαγγέλη Χαράλη, υπάρχει έκκληση για αίμα, πες μας σε παρακαλώ. Ναι, σε αυτές τις δύσκολες ώρες όλοι οφείλουμε όπως μπορούμε να βοηθήσουμε. Πάντοτε το αίμα σε αυτές τις περιπτώσεις είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το Εθνικό Κέντρο λοιπόν Αιμοδοσίας ζητάει να δώσουν αίμα όσοι μπορούν σε αυτές τις δύσκολες στιγμές. Λόγω κιόλας το ότι είναι καλοκαίρι και δεν υπάρχει πολύ αίμα στα νοσοκομεία επειδή πολλοί κόσμος βρίσκεται σε διακοπές. Να πούμε τώρα πού μπορούν να δώσουν. Σε όλες τις αιμοδοσίες της Αττικής, Χαλκίδας, Κορίνθου, από τις 9 το πρωί μέχρι τις 2 το μεσημέρι μπορούσαν να δώσουν αίμα. Στις αιμοδοσίες επίσης των γενικών νοσοκομείων, στο Σισμανόγλιο, στην Ελευσίνα, στο Θριάσιο, στο Ελπής, με εκτάκτος διευρυμένο ωράριο από τις 9 το πρωί μέχρι τις 8 το βράδυ. Και επίσης αύριο και την Πέμπτη, στο μετρό του Συντάγματος, θα μπορεί ο κόσμος να δώσει αίμα για να βοηθήσει. Μάλιστα. Μάλιστα. Όποιος μπορεί να βοηθήσει, πάμε παρακαλώ να δούμε το βίντεο. Χιλιάδες